Γεια σας παιδιά, Mask Gamer εδώ και σήμερα θα παίξουμε λίγα Skywars μαζί με το φίλο μου εδώ, το Φανί. Φυσικά πλαγά. Γεια. Ωραία. Αυτός θα παίζει γιατί εγώ δεν μπορώ να παίζω, είμαι λίγο νουμπάκι. Όχι, δεν είμαι λίγο, είμαι νουμπάκι. Α, όσο να είναι. Τι αυτό το χα. Δεν ξέρω. Ναι. Φυσικά να είδω το πρέ. Ναι, και χρησιμοποιούμε το texture του Haki. Το texture του Haki. Φάνη, ποιο σερβερ είναι? Ο Elysium. Ο Elysium server είναι ελληνικό σερβερ. Ελληνικό τέτος. Ελληνικός, από τα νύχια. Ναι, και μπορεί να παίξουμε 2-3 ματσάκια. Αναλόγως. Γιατί δεν έχω και πολύ μπαταρία στην κάμερα. Τι γελάς, Τόσο καλά. Παιδιά, συγγνώμη, θα βγει λίγο σκατά το βίντεο. Γιατί ακόμα δεν έχω πάρει καλό PC. Βασικά δεν έχω καλό PC. Βασικά δεν έχω PC. Ακόμα. Μου το πήρανε. Ρε, πεθάνεις ακόμα. Ακόμα δεν άρχισα αυτό το βίντεο. Δεν πειράζει, παιδιά. Πανανικά εδώ Θα πέρα. ξαναπαίξουμε άλλο ένα. Άλλα ένα, άλλα δύο, άλλα τρία, άλλα πέντε, άλλα έξι. Δεν ξέρω, μάτια. Δεν ξέρω. Ναι. Δεν δουλεύει και τα αλφα. Έχουμε λίγη ησυχία γιατί δεν μπορούμε να κοιτάμε και να παίζουμε, γιατί εγώ κοιτάω εδώ. Νιάου. Νιάου. Πολύ καλή ιδέα τώρα μου κάνας μέσα εδώ που κάνουμε βίντεο, θα γίνει χαμός μαλάκα. Τα δέντρα είναι αυτό ψήτιαν. Μου φαίνεται. Yep. The fuck. Και η ρίζα του τι είναι? Ένα chest. Tragic. Είδε. Μας αυτό. Πες μωρό μου πιες. Δεν είναι λίγο σχάλια μου, το ξέρετε. Εντάξει, τώρα ψόφισες. Μα. Άντε, γεια. Έπεσε. Ποιος έπεσε? Δεν πρέπει μπροστά μου, πήγα χτίσει και έπεσε. Νίκησες. Ναι. Τα fuck. Έχουμε μια νίκη. Μετρήστε τώρα. Όχι, θα κλείσω το βίντεο.